Ο Μαργκάν. Μπερδεύονται οι παίκτες του Πανθρακικού. Στον δοκάρι η μπάλα και έξω. Απίστευτη ευκαιρία από τον Καραμπάνο. Χέρι ζητάει, πέναλτι δίνει ο Γιάχος. Το χέρι ήταν από τον Παπαγεωργίου. Στο 86. Εδώ ο Παπαγεωργίου που βλέπει την κόκκινη κάρτα διότι χρησιμοποίησε το χέρι του, όπως λέει ο Γιάχος. Βλέπουμε ξανά τη φάση, δεν μπορούν να διώξουν οι παίκτες του Πανθρακικού. Ο Καραμάνος στέλνει στο δοκάρι και εδώ βλέπετε πράγματι ο Παπαγεωργίου απλώνει το χέρι του για να μην πάει μπάλα στα δίχτυα. Είναι η κόκκινη κάρτα και το πέναλτι για τον Πανιόνιο. Κινδυνεύει να δεχτεί χαριστική βολή ο Πανθρακικός. Ακούμε τον Γιώργο Βασιλείου. Ωραία τάκα του Ζουνίδη. Λέει εντάξει, χέρι είναι, αν είναι χέρι, αλλά πείτε μου, χάνετε αυτό τον γκολ. Εντάξει, δίκιο έχει, αλλά στο ποδόσφαιρο όλα μπαίνουν και όλα χάνονται. Ο Γιάχος σε συνεννοήσεις τον βλέπετε στην ενδοεπικοινωνία με τους συνεργάτες του. Ο Αθανασιάδης που τραυματίστηκε. Ο Γιάχος συμβουλεύτηκε τον βοηθό για να δώσει το πέναλτι. Εδώ βλέπετε ξανά στο δοκάρι μπάλα και εδώ μετά τη φάση στην οποία δίνει το πέναλτι για χέρι του Παπαγεωργίου ο Γιάχος. Τώρα η εκτέλεση του πέναλτι με τον Καραμάνο. Με τον Οικονόμου, συγγνώμη. Οικονόμου στα δίχτυα η μπάλα. 1-0 στο 88ο λεπτό για τον Πανιόνιο. Πανηγυρίζουν έξαλα αυτό το γκολ οι παίκτες του Πανιονίου και όλοι από τον πάγκο. Είναι απίστευτος ο πανηγυρισμός. Δείτε πόσο έξαλα το πανηγυρίζουν οι παίκτες του Πανιονίου, τον γκολ με το οποίο παίρνουν το προβάδισμα στο 88ο λεπτό. Το εύστοχο χτύπημα πέναλτι από τον Οικονόμο. Ο Ίγκορ πάει να παίξει. Τώρα από τον πάγκο του Πανθρακικού διαμαρτύρονται ότι ήταν οι παίκτες του Πανιονίου μετά τη γραμμή και μπορούσαν να παίξουν. Εμείς βλέπουμε πως ευστόχησε ο Οικονόμου και έκανε το 1-0 στο 88ο λεπτό.